Μπρος. Θα μου, στρατηγέ. Ναι. Ναι. Πού έγινε αυτό? Στην Πρέβεζα. Κατάλαβα. Δηλαδή ο κουμπάρος στον κουμπάρο. Ναι. Ναι, θα το κοιτάξω εγώ, στρατηγέ μου. Μείνετε ήσυχος. Ναι, ναι. Πασέβη μου. Κατάλαβες, φίλε μου? Κατάλαβα, φιλάρακο. Πού οδηγεί την κοινωνία μας, ρε αλήτη! Πού οδηγείτε, μου λες? Κάτσε εκεί. Κατάλαβες τα καθήκια. Τη μία στην Κρήτη, την άλλη στην Ξάνθη, τώρα στην Πρέβεζα. Σε τι κόσμο μεγαλώνουν τα παιδιά μας, ρε αφισοκολλή? Σε τι κόσμο μεγαλώνουν τα παιδιά μας, Δηλαδή, από εδώ και πέρα, αντί να παίζουν τις κουμπάρες, θα παίζουν τους κουμπάρους. Ή αντί για κουμπαρά, θα έχουνε κουμπάρο και θα χώνουν τα κέρματα από πίσω. Σε ρωτάω, ρε!